Ξέρετε τι μου είπε ένα παιδί? Πάτερ, με τέτοιο τρόπο ούτε οι γονείς μας έχουν μιλήσει ποτέ. Έχουμε λοιπόν ή όχι την ευθύνη για τον λαθεμένο τρόπο που ακολουθούν τα παιδιά αυτά σε μια σημαντική ώρα της ζωής τους, σε μια στιγμή που αφυπνίζεται η διαφορετικότητα των φύλων και τα παιδιά ψάχνονται. Βέβαια, σήμερα αυτή τους την αναζήτηση έρχεται η επίσημη πολιτεία να την ναρκοθετήσει. Και η αιτία είναι το πιο απρόσφατο νομοσχέδιο που ψηφίστηκε. Είπα και σε άλλες περιπτώσεις και στην τηλεόραση κάποια στιγμή ότι αν η πολιτεία θέλει να εξυπηρετήσει μια μικρή μειονότητα, ας το κάνει. Τι δουλειά έχουν σε αυτή τη ρύθμιση στα 15χρονα? Ακούσατε προηγουμένως την κοπελιά. Ναρκωτικά για να εκδικηθώ τους γονείς μου. Αν αύριο λοιπόν το παιδί σε μια δύσκολη περίπτωση και σε μια αντιμαχία με τους γονείς του, πάνω στο θυμό και στα νεύρα του πει «εγώ θα γίνω κορίτσι», τι θα του πείτε? Βέβαια, το ακούσατε, η παιδοψυχιατρική εταιρεία, η πιο αρμόδια, είπε πολύ χαρακτηριστικά αυτό που λέμε και εμείς πολλές φορές. Πρώτον, η ηλικία της εφηβείας είναι μια ρευστή ηλικία. Και δεύτερον, αν σε αυτή τη ρευστή ηλικία και μέσα στη ζαλάδα του παιδιού η μεν παίρνει ναρκωτικά, ο άλλος θέλει να γίνει κορίτσι και τα λοιπά, πιο πολύ μπερδεύονται παρά λύνουν τα προβλήματά τους. Εμένα με απασχολεί το ερώτημα γιατί τόση επιμονή της πολιτείας τη στιγμή που κινδύνευσε να πέσει ακόμα και η κυβέρνηση. Μας το επιβεβαίωσε ο κύριος Υπουργός. Αυτό που εγώ είχα πει στην τηλεόραση. Έξωθεν εντολές. Ποιος είναι ο στόχος? Τα παιδιά μας. Τα παιδιά μας που θέλουν κάποιοι να δημιουργήσουν κατεστραμμένες προσωπικότητες και εύκολα εξαρτώμενες. Θα σας πω ακόμα ένα υποτίθεται ευνοϊκό νομοθέτημα που αφορά τη ζωή των παιδιών στο σχολείο. Ποιο είναι αυτό που το χαίρεστε και οι γονείς και τα παιδιά? Λέει ένας νόμος ότι όταν τα παιδιά στα πρωτεύοντα μαθήματα έχουν και 3 και 5 και 4, αν ο μέσος όρος όλων είναι 9,5, ούτε καν 10, τότε περνάνε στην άλλη τάξη. Και τα μεν παιδιά χαίρονται, δεν έμεινα. Οι γονείς χαίρονται γιατί δεν έμεινε το παιδί τους. Μερικές φορές έχω περάσει από σχολείο και ξέρω, καλό παιδί είναι. Πέρασε το παιδί μου. Πέρασε, πώς πέρασε όμως? Όταν η πολιτεία λέει δεν πρέπει να μείνει κανένα παιδί στην ίδια τάξη, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι πρέπει να πάρει τουλάχιστον 10 για να περάσει. Στα χρόνια που ήμουν εγώ στο σχολείο. Ναι, αλλά ένας ένα παιδί που αξίζει για 3 του βάλω 10. Σε αυτόν που αξίζει για 10 τι θα του βάλω? 10 θα τα δικήσω. Έτσι φτάσαμε στον πληθωρισμό των αριστούχων που μετά τρώγαν τα μούτρα τους στις εξετάσεις. Ποιος είναι ο στόχος αυτού του μέτρου? Ο στόχος του μέτρου για μένα είναι ξεκάθαρος. Να δημιουργηθεί αύριο μια κοινωνία που το μεγαλύτερο μέρος θα είναι ολιγογράμματη, άρα χαμηλά αμοιβόμενη και πολλαπλώς εξαρτώμενη. Και μια μικρή ελίτ θα κυβερνάει. Άρα, εσείς που σήμερα χαίρεστε, ετοιμάζετε τους αυριανούς δούλους. Και χαίρεστε γι' αυτό. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν μας.